Γεια σας, και αυτός είναι ο σερβερ που παίζω. Multiplayer με ένα φίλο μου. Εδώ επιτρέπεται και το fly. Έχω και home το μεταξύ. Γίνεται και TPA εδώ. Ένας creeper και μια ράχνη. Δεν προκρίνουν πολλά που έπαιξα, εδώ τους είδα. Αγαπημένοι μου φίλοι, ρε. Λες και τους ήθελα. Έχω fire escaped. Τον μαλάκα δεν έσκασε. Τώρα θα σκάσει όμως από τη φωτιά που του έριξα. Α, ναι. Και επίσης απαγορεύεται και να σπάει μπλοκ όταν σκάει ο creeper. Α, χρειάζομαι το ραχνιέσκιο. Τα string χρειάζομαι. Τι φάω. Σε φάγα ζωντανή. Φάιτε μου το σχάζει. Και τώρα μου το δίνει, ας πούμε. Τρέμαξε. Μαλάκα. Δεν έπεσε από κάτω πούστης. Μπορεί και να μην ακούσετε πως φώναξε. Ήταν υπερβολικά δυνατά. Σας πω ότι τρόμαξε όλο το σπίτι. Το μεταξύ, κοιτάξτε κάτι αστείο. Με βλέπετε, θα μετακινηθώ εδώ. Και τώρα. Το είπα. Χαχα. Έχει πλάκα το μεταξύ να το κάνω. Α. Και εδώ δεν είμαι μόνο στο σπίτι. Μάνα στο σπίτι λέμε. Ταινία. Ωραία ταινιούλα. Παπαπαπ. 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 Πα. Εδώ μένω με έναν άλλο φίλο μου. Και να σας δείξω και κάτι. Εδώ έχω τα ορυκτά μου. Ο Μίτζι. Τα φτιάξω ο φίλος μου. Δηλαδή φτιάξαμε μαζί το σπίτι. Το πιο πολύ το φτιάξε αυτός. Και όταν το φτιάχνε, εγώ είχα βγει από το σερβέρ. Και εγώ ήθελα να κοιμάμαι εδώ. Αν εκεί κοιμάμαι εγώ, fuck. Και εδώ κοιμάται αυτός. Και το καινούριο μπλοκ. Επίσης, το καινούριο μπλοκ. Υγεία. Μπανό. Α, και έχουμε και chest με bow γεμάτο σχεδόν. Μπορώ να φέρω κι άλλο. Να φέρω κι άλλα bow, αν έχω εδώ. Έχω κι άλλα, lol. Power 3. Α, ναι, αυτό είναι το παλιό μου. Που είναι έτοιμο να χαλάσει. Α, τη shield. Τη θέλω. Νομίζω σου απαγορεύει εδώ πέρα. Α, όχι. Άντε, γεια. Φαίνομαι σαν μαλάκας. Α, τέλος πάντων. Γαμό, το ξέχασα αυτό. Α, υπάρχει και shop. Πάμε στο shop. Ας πούμε... πάμε εκεί που παίρνουν τα wood. Σε έναν παλιό κόσμο, ένας φίλου του φίλου μου. Του Γιώργου. Έτσι, του Γιώργου. Warp. Gym Power. Α, λάθος. Το μεταξύ δεν βλέπω και τι γράφω. Έφτασα. Εδώ ήταν το παλιό σπίτι που είχε. Και πες μου ότι δεν νυχτώνει. Α, έχει και νησί εκεί πάνω, το ξέρουμε. Να το. Και γαμό, το έχει κλειδώσει. Δεν σκέπησα τώρα και δεν είχα φλά και πέθαινα. Χωρίς να είχε το νερό και να πέφτει στην τρύπα, φαντάσου τώρα. Α, ναι, τα είχα αφήσει αυτά τα ξύλα εδώ. Τώρα που έχω χώρο, κάτσε να τα πάρω. Γαμό! Που βραδιάζει. Πες μου δεν βράδιασε και εδώ. Βράδιασε, γαμό. Γαμό βράδιασε. Φακ, βράδιασε.
Fuck, τα gravel. Πάω λίγο στο βράδυ. Μου αρέσει να βλέπω τα ζόμπι να... Μιλάμε, είχα δει μια μαχή, το ζόμπι με το σκελετό. Εγώ τους προκάλεσα. Κάνε. Τώρα θα είναι εδώ, θέλω να δω καμιά μάχη. Καμιά μάχη θα μου αρέσει να δω. What the fuck! Πες μου ότι δεν σκοτώνονται. Yeah! Όλο δικά μου. Yeah! Μιλάμε και θέλουν και πολύ να τις φάω. Sorry άλογο, αλλά χρειάζομαι το δέρμα σου. Φακ. Πού πας ρε? Σου πω να φύγεις. Εγώ σου δίνω άδεια. Δεν φεύγεις ούτε εσύ. Δεν πας προς εκεί. Παντού θα σε βαράω. Όπου κι ας πας. Αλογό σκατάκι. Πάρε βρίσο. Από ποιο αρχίζει? Xbox PS4. Καλά, τρελός είναι αυτός. Τι έχει από τα δύο πρώτον? Αν δεν έχει τίποτα, γιατί μιλάει? Ούτως ή άλλως κι εγώ γιατί μιλάω. Δεν μου αρέσει. Ήθελα PlayStation, αλλά δεν έχω λεφτά να πάρω. Θέλω να δω λίγο και ένα σκάσιμο. Τον Κουίπερ, όπως κάναμε και το πρωί. Είχε πλάκα. Μπορεί για σας να μην είχε. Πήρα. Με έφαγες, Τώρα σε φάω εγώ όμως, είναι η σειρά μου. Αν είχα και bow τώρα. Χαμό. Πουτάνα. Θα δείτε πως την σκοτώνω εύκολα. Πως διασκέδαζα παλιά να τη σκοτώνω. Γαμό, μου σπάνε τα νεύρα όταν το κάνω αυτό, αλλά είναι και γελίο. Τώρα δεν κλέβω, δεν πετάω. Σκατούλες. Χαμό. Χαμό. Έχει ωραία φάση. Slime fan. Είναι και αστείο μας λες τώρα ότι είναι και αστείο. Slime fan. Αυτό είναι ένα... Αυτό είναι ένα κτίριο. Ένα κτίριο το οποίο ήρθε το τέλος του βίντεο σε αυτό το κτίριο. Είναι η τελευταία λέξη του βίντεο. Η τελευταία λέξη του βίντεο είναι αυτή. Γεια σας!